Να το διευκρινίσουμε. Είναι επίσκεψη εργασίας. Επίσκεψη εργασίας λοιπόν από ουσιαστικά σήμερα. δουλεύουμε με ποσοστό ασφαλείας. Είμαστε σε ένα χώρο τον οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε καθολικές απεργίες, γιατί παίζουμε με τις ζωές των ανθρώπων, αλλά κάποια στιγμή πρέπει και εμάς τα δικαιώματά μας να ακουστούν στην κοινωνία και να μην βρισκόμαστε συνέχεια στο τέλος αυτού του έργου, το οποίο δεν αρέσει κανένα τελικά. Τώρα εσείς ως Έλληνας φορολογούμενος πολίτης μπορεί να είσαστε εντάξει στις υποχρεώσεις σας, το κράτος όμως δεν είναι εντάξει, το ξέρουμε πολύ καιρό τώρα, παραμένουν απλήρωτοι οι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ. Για πόσο κόσμο μιλάμε, κύριε Καρακοσταντάκη? Πανελλαδικά, είναι γύρω στα 2.500 με 3.000 άτομα. Ουκολίγη. Από εκεί αν αφαιρέσουμε ότι σε αυτό το κομμάτι δεν συμμετέχουν μόνο οι διοικητικοί, γιατί είναι αυτά που διεκδικούμε είναι υπερορίες που είναι από νυχτερινά, είναι από Σαββατοκύριακα, από αργίες που δουλεύουμε. Ενώ οι διοικητικοί έχουν το κλασικό ωράριο του 8ωρου με το Σαββατοκύριακο ελεύθερο. Μάλιστα. Τώρα μετά από ένα χρόνο, με αυτές τις οφειλές που προαναφέρατε και εσείς, το ποτήρι φαίνεται ότι ξεχύλισε. Αρκετό δεν είναι, τι νομίζω. Γιατί δεν είναι μόνο... Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει πανελλαδικά, είναι οι διακομιδές που γίνονται, στις οποίες επειδή είναι μεγάλες οι αποστάσεις και κυρίως στην Πάνω Ελλάδα, τα παιδιά αναγκάζονται και πληρώνουν από την τσέπη τους τη διαμονή, γιατί δεν μπορεί να οδηγάς τώρα 7 ώρες με έναν ασθενή και μετά να ξαναεπιστρέφεις πίσω. Καταλαβαίνετε πόσο είναι μια ζώρικη εκτός χρόνου είναι, με αποτέλεσμα να πληρώνουν τις διαμονές τους στη διατροφή τους. Και με όλα αυτά δεν γίνεται να πληρώνουν οι εργαζόμενοι το θέμα της διακομιδής. Και αυτό στηρίχθηκε για κάποιο διάστημα, αλλά πώς θα στηριχτεί? Με όλα αυτά τα μέτρα που έχουν πάρθει, έτσι είναι. Εδώ οριακά πλέον καλύπτουν τις οικογενειακές τους ανάγκες. Για πόσα χρήματα μιλάμε, περίπου? Περίπου από ό,τι έχω ενημερωθεί είναι γύρω στα 2.300.000, κάπου εκεί πέρα παίζει αυτό το ποσό. Για όλη την Ελλάδα. Για όλη την Ελλάδα πάντα μιλάμε. Τώρα, εσείς ξεκινάτε σήμερα με την επίσκεψη εργασίας. Η επίσκεψη εργασίας είχε ξεκινήσει 8 του Δεκέμβρη. Από κάποιες διαπραγματεύσεις που είχαν γίνει με το Υπουργείο, βρεθήκανε από ό,τι μας είπαν τα χρήματα, περαστήκανε από κάποια ΦΕΚ, αλλά από εκεί και μετά, κοντά στις γιορτές, σταματήσαμε και εμείς την επίσκεψη, γιατί υποσχεθήκαν όλοι ότι τα πράγματα θα πάνε καλά. Ξαφνικά μας είπαν ότι χρειάζεται κάποια νομοθετική ρύθμιση, λέει, για να γίνει η πληρωμή. Και αναγκαστήκαμε τώρα και ξανασυνεχίζουμε την επίσκεψη από σήμερα. Μάλιστα. Με επίσκεψη εργασίας λοιπόν και από σήμερα, με αυτόν τον τρόπο κλιμακώνετε τις κινητοποιήσεις σας. Αν δεν υπάρξει κάτι ευνοϊκό από πλευράς κυβερνώντων, έχουμε χρονικό ορίζοντα των κινητοποιήσεων? Όχι, από ό,τι μας λέει και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, όταν θα μπουν τα λεφτά πλέον στη μισθοδοσία των υπαλλήλων, τότε μόνο θα σταματήσει πλέον. Αυτό τι σημαίνει τώρα για όσους μας ακούνε? Σημαίνει ότι εξυπηρετούνται τα επίγοντα περιστατικά? Πώς γίνεται όλη αυτή η διαδικασία από την πλευρά του ΕΚΑΒ? Υπάρχει ποσοστό ασφαλείας, για να καταλάβετε, δηλαδή δουλεύει σχεδόν το μισό προσωπικό και σε αυτοκίνητα έξω. Δηλαδή, αν παράδειγμα αυτή τη στιγμή το Ηράκλειο καλύπτεται με 6 αυτοκίνητα, αυτή τη στιγμή βγαίνουν τα 3. Μάλιστα. Οπότε εξυπηρετούνται τα επίγοντα, δεν εξυπηρετούνται οι διακομιδές, κυρίως από τα νοσοκομεία προς τα σπίτια, δυστυχώς. Και τα ραντεβού που υπήρχαν από άτομα τα οποία δεν μπορούσαν να προσέλθουν με δικό τους αυτοκίνητο. Τα προγραμματισμένα αναβάλλονται, φανταζόμαστε. Καλύπτουμε φυσικά το θέμα των νευροπαθών, διότι είναι ένα λεπτό ζήτημα. Βεβαίως και είναι. Και τα επίγοντα φυσικά, τα οποία δεν μπορούμε να πούμε τίποτα σε αυτό το τομέα. Τώρα διαβάζω ότι πανελλαδικά και σε πολλές μεγάλες πόλεις θα διοργανωθούν συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας. Έχει προγραμματιστεί κάτι για την Κρήτη? Προς το παρόν όχι, γιατί υπάρχει πάλι μια συνάντηση σήμερα στο Υπουργείο και περιμένουμε ενημέρωση από πάνω να δούμε τελικά τι θα γίνει. Οπότε θα σας ενημερώσουμε. Για να δούμε. Μετά με τη σειρά μας εσάς. Για να ενημερωθούμε όλοι, την ταλαιπωρία του κόσμου. Γιατί εντάξει, σίγουρα σε κάποια κινητοποίηση πάντα υπάρχει ταλαιπωρία
στο υπόλοιπο κοινό. Και είναι μαζεμένη τώρα η ταλαιπωρία για τους ασθενείς, μιλάμε, και για τους πολίτες, γιατί έχουμε και την απεργία στο ΙΚΑ και τα εξωτερικά ιατρεία με επίσκεψη των νοσοκομιακών γιατρών και την επίσκεψη από το ΕΚΑΒ. Για σκεφτείτε ότι εδώ πέρα βλέπουμε 2 μέτρα και 2 σταθμά, διότι βλέπουμε κόσμο ο οποίος έχει πληρωθεί τις υπερορίες του. Ναι. Και βλέπουμε μερίδα εργαζομένων οι οποίοι δεν τα έχουν πληρωθεί. Ναι. Πάνω στο χώρο της υγείας, δεν μιλάω για άλλους τομείς, ναι. Ακριβώς. Έτσι. Και έτσι μας έχουν συνηθίσει. Με 2 μέτρα και 2 σταθμά, καλά το είπατε. 2.300.000 ευρώ λοιπόν περίπου, το αφιλόμενα στους 2.500 εργαζόμενους στο ΕΚΑΒ, και είπαμε ότι είναι οι υπερορίες σας αυτές. Τα νυχτερινά σας και όλα αυτά. Και κάποια τα έξοδα που υπάρχουν από τους διακομιδές, τα οποία τα θεωρούμε σαν εκτός έδρας. Λοιπόν, κύριε Καρακοσταντάκη, να σας ευχαριστήσω, και αν έχουμε εξελίξεις εννοείται ότι θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Καλή υπομονή, καλημέρα. Καλημέρα λοιπόν στον πρόεδρο του Παγκρίτιου Σωματείου Εργαζομένων στο ΕΚΑΒ και Θελοντών Αιμοδοτών, ο κύριος Μενέλαος Καρακοσταντάκης, στη γραμμή μας. Ακούσατε και τα αιτήματα των εργαζομένων, παραμένουν απλήρωτοι στο ΕΚΑΒ Κρήτης και όχι μόνο, σε όλη τη χώρα. 2.500 εργαζόμενοι περιμένουν να πάρουν τα χρήματά τους. Αυτό τώρα σημαίνει με την επίσκεψη εργασίας που ξανά ξεκινά από σήμερα, με μισό προσωπικό το ΕΚΑΒ, όλα τα προγραμματισμένα αναβάλλονται, εξυπηρετούνται τα επίγοντα περιστατικά και δεν γίνονται οι διακομιδές από τα νοσοκομεία προς τις οικίες, και τα είπαμε ότι υπάρχει μια ευαισθησία στο θέμα με τους νεφροπαθείς, μας το είπε και ο κύριος Καρακοσταντάκης, και λογικό, και εννοείται ότι αυτοί οι άνθρωποι εξυπηρετούνται κανονικά. Λοιπόν, 9 και 28 πρώτα λεπτά και συνεχεία. Στο ΕΚΑΒ έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Καρακοσταντάκη. Κύριε Καρακοσταντάκη, καλή σας μέρα. Σας άκουσα στους ακροατές. Εσείς είστε εκπρόσωπος, πρόεδρος του ενός από τα 2 σωματεία που έχουμε εδώ στο Ηράκλειο. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε τώρα εσείς και έχετε προχωρήσει σε κινητοποιήσεις? Ναι. Έχουμε επίσκεψη εργασίας από τις 8 του Δεκέμβρη. Ναι. Επειδή δεν μας έχουν καταβληθεί οι υπερορίες από το Αύγουστο και μετά, και τα εκτός έδρας από το Γενάρη. Μάλιστα. Γιατί χρήματα μιλάμε? Πανελλαδικά είναι γύρω στα 2.300.000. Σε ό,τι αφορά το ΕΚΑΒ Κρήτης. Επειδή η κινητοποίηση είναι πανελλαδική. Είναι πανελλαδική. Μάλιστα. Είναι πανελλαδική, δεν αφορά μόνο το Ηράκλειο, μόνο την Κρήτη. Ναι. Αφορά όλη την Ελλάδα και η κινητοποίηση γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Όταν λέτε ότι έχετε κάνει επίσκεψη εργασίας, για να έχουμε κι εμείς μια εικόνα, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δουλεύουμε με ποσοστό ασφαλείας. Ναι. Δηλαδή δουλεύουν τα μισά αυτοκίνητα αναβάρδια. Ναι. Και δηλαδή πόσα αυτοκίνητα δουλεύουν κανονικά σε μία βάρδια και πόσα δουλεύουν σήμερα? Κανονικά είναι για το Ηράκλειο 6 αυτοκίνητα και δουλεύουν αυτή τη στιγμή τα 3. Τα 3 αυτοκίνητα αυτά καλύπτουν ποια περιοχή, κύριε Καρακοσταντάκη? Εθνική Οδό, Ηράκλειο και τα περίχωρα του Ηρακλείου. Επαρκούν αυτά? Εδώ δεν επαρκούν τα 6, θα επαρκήσουν τα 3. Πώς να... Και δεν μου λέτε ποια είναι η απάντηση που παίρνετε από το αρμόδιο Υπουργείο για την καταβολή αυτών των χρημάτων? Λίγο πριν τα Χριστούγεννα περάσανε κάποια φέκο ότι βρεθήκαν τα χρήματα. Ναι. Σταματήσαμε την επίσκεψη κοντά στην Πρωτοχρονιά. Ναι. Και ενώ όλοι περιμέναν ότι όλα θα πάνε καλά από αυτά που λέγανε, ξαφνικά μας λένε ότι χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση για τη μεταφορά των χρημάτων. Ναι. Κανένα νεότερο, οπότε η Ομοσπονδία που έχει τις επαφές με το Υπουργείο έχουμε πάλι σήμερα συνάντηση και περιμένουμε τα νεότερα. Μάλιστα. Εσείς το Ναι. Μάλιστα. Μακάρι να τακτοποιηθούν όλα και να ξαναγυρίσουμε κανονικά όλοι στη δουλειά. Γιατί έχουμε να κάνουμε με μια δουλειά η οποία σίγουρα σαφώς δεν είναι για απεργίες. Βέβαια μπαίνει θέμα εδώ ότι το ελληνικό δημόσιο δεν μπορεί να πληρώσει τους κανονικούς μισθούς και τις συντάξεις, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Πόσο μάλλον να συζητά για αλλά σκεφτείτε όμως ότι στην υπόλοιπη Ελλάδα οι διακομιδές που γίνονται, παράδειγμα από την Αθήνα προς τα Τρίπλος, σε μακρινές αποστάσεις, ο διασώστης διανυχτερεύει πλέον, γιατί δεν μπορεί να οδηγάει 6-7 ώρες. Σωστό.
να φτάσει και μετά να ξαναεπιστρέψει πίσω, και αυτά τα έξοδα πλέον και το καιρό τώρα τα επιβαρυνόντουσαν οι ίδιοι οι συνάδελφοι. Μάλιστα, καταλάβαμε. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι μεγάλο το ποσό που έχει επιβαρυνθεί ο καθένας. Συν τις μειώσεις που έχει δεχτεί, ίσα που επιβιώνουν πλέον στις οικογένειές τους. Δεν μπορούν να καλύψουν κι άλλο την υπηρεσία. Σωστά. Λοιπόν, να περιμένουμε τις εξελίξεις, σας ελπίσουμε ότι θα πιστεύω, μακάρι να τελειώσουν σύντομα. Μάλιστα. Κύριε Κωνσταντάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σίγουρα δεν θέλουμε να ταλαιπωρούμε τον κόσμο, αλλά και δυστυχώς δεν έχουμε κανένα άλλο μέτρο για να απαιτήσουμε τα δεδουλευμένα. Δεν μιλάμε για κάτι άλλο. Το καταλαβαίνω. Κύριε Καρακοσταντάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα. Καλά. Καλή σας μέρα. Πάμε σε άλλη τηλεφωνική γραμμή. Παρακαλώ, καλή σας μέρα. Ναι, καλημέρα κύριε Αργυράκη. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Επίσης.